Το bowling, το οποίο το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα θα διεξαχθεί στην Μπρατισλάβα και μάλιστα θα έχουμε και ελληνική συμμετοχή. Θα βρίσκεται εκεί ο προπονητής ο Νίκος ο Μπούφεσης με τους δύο αθλητές μας, τον Γιάννη Ξίδα και την Γεωργία Σαγώνα, οι οποίοι θα πάρουν μέρος στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Περισσότερα όμως θα μας πει ο προπονητής της ομάδας που θα συνοδεύσει το Σάββατο την αποστολή, ο κύριος Νίκος Μπούφεσης, τον οποίο έχουμε τώρα τη χαρά να έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Κύριε Μπούφεση, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε όλους τους ακροατές. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή. Να ρωτήσω καταρχήν για την ελληνική συμμετοχή στο φετινό ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, το κύπελο αυτό του bowling. Αυτό το κύπελο του bowling ονομάζεται Πρωτάθλημα Πρωταθλητών Ευρώπης. Ναι. Πρωτάθλημα Πρωταθλητών Χωρών Ευρώπης, διότι μαζεύονται όλοι οι πρωταθλητές από όλες τις χώρες της Ευρώπης σε ένα κύπελο το οποίο παίζουν οι πρωταθλητές και οι πρωταθλήτριες κάθε χώρας. Αντιλαμβάνεστε ότι το μέγεθος και το αντίκρισμα είναι πολύ μεγάλο για τους παίκτες, διότι παίζουν με όλους τους πρωταθλητές από όλες τις χώρες της Ευρώπης. Κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο και πολύ επίπονο για όλους τους αθλητές. Κάθε χώρα έχει δικαίωμα να έχει δύο αθλητές ή και περισσότερους? Η μόνη χώρα που έχει δικαίωμα επανασυμμετοχής με τον ίδιο αθλητή όμως είναι ο περσινός πρωταθλητής των πρωταθλητών και η περσινή πρωταθλήτρια των πρωταθλητών. Ναι. Άρα αυτές οι δύο χώρες που έχουν τους πρωταθλητές ξανασυμμετέχουν, αλλά έχουν δύο αθλήτριες. Ας πούμε από την Αγγλία που κέρδισε η Αγγλίδα πέρσι και δύο αθλητές. Ο πρωταθλητής Ευρώπης, δεν θυμάμαι ποιος είναι αυτή τη στιγμή, αν μου ενδιαφέρει. Ναι, πάντως μόνο αυτοί. Οι υπόλοιποι όλοι συμμετέχουν όπως και η Ελλάδα. Ακριβώς το ίδιο, ναι, με δύο αθλητές. Με δύο αθλητές, έναν άντρα και μία γυναίκα, ακριβώς. Σωστά. Τώρα, αυτό. Σε τι επίπεδο βρισκόμαστε αγωνιστικά σε σύγκριση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες? Αυτή τη στιγμή το αθλητικό bowling σε κάποιους αθλητές έχει ξεφύγει και είμαστε σε πανευρωπαϊκό επίπεδο μέσα στις κορυφαίους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Σαγώνα Γεωργία που ξαναβγήκε πρωταθλήτρια φέτος. Πέρσι βγήκε δεύτερη σε αυτό το κύπελο που παίζουμε και μαζί με τον Γκριζίνη τον Βαγγέλη στις διάδες βγήκαν και εκεί δεύτεροι. Συγγνώμη, στις διάδες βγήκαμε δεύτεροι, ναι. Και στο ατομικό η Σαγώνα βγήκε τρίτη. Μάλιστα, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ποιες κινήσεις γίνονται από την Ομοσπονδία ή τέλος πάντων από αυτούς που έχουν στα χέρια τους τις τύχες του αθλήματος για να φτάσουμε ψηλότερα? Γίνεται μια συλλογική προσπάθεια εξαιρετικά δύσκολη, γιατί το bowling είναι αναγνωρισμένο ως παιχνίδι παγκοσμίως ως νούμερο 1 παγκόσμια αθλητική διασκέδαση, οικογενειακή διασκέδαση. Και αυτό είναι το περίεργο, γιατί ο κόσμος περισσότερος δεν γνωρίζει το αθλητικό του κομμάτι. Ναι. Δηλαδή όλοι γνωρίζουν το bowling σαν ψυχαγωγία και σαν διασκέδαση. Και όλοι έχουμε παίξει, και εγώ έχω παίξει. Ακριβώς, έχουν παίξει όλοι. Απλά εξαιρείται πολύ, υστερεί πολύ το κομμάτι στο αθλητικό κομμάτι του bowling. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση είχε επέμβει η Ομοσπονδία με μια εξαιρετική κίνηση. Όπως γνωρίζετε, οι περισσότεροι δημοσιογράφοι, γιατί έχετε πάρει χαρτιά στα χέρια σας, έχει μπει το σχολείο έχει μπει ήδη στα σχολεία ως παρουσίαση του αθλήματος με ειδικό kit, το οποίο είναι ένας εξομοιωτής του bowling, δεν είναι ακριβώς bowling, ή στις αίθουσες του bowling που υπάρχουν ανά την Ελλάδα, το οποίο μαζεύονται τα σχολεία και γίνεται μια πολύ σοβαρή παρουσίαση του αθλήματος σαν άθλημα και όχι σαν διασκέδαση. Τώρα το bowling είναι άθλημα που απευθύνεται σε όλους ανεξαιρέτως, σωστά? Ή είναι προτιμότερο να έχει κάποιος αθλητής μια συγκεκριμένη ηλικία ή ένα συγκεκριμένο σωματότυπο? Θα έλεγα ότι τα παιδάκια παίζουν από 4 χρονών. Αθλητικό bowling μπορούν να παίξουν από τα 7 και πάνω. Σημαντικό είναι ότι δεν χρειάζεται σωματότυπος ή κάτι ιδιαίτερο για να παίξεις bowling. Δηλαδή έχουμε αθλητές οι οποίοι είναι πάρα πολλά κιλά και αθλητές οι οποίοι είναι πάρα πολύ αδύνατοι. Υπάρχουν προσαρμοσμένες μπάλες ανάλογα με τα κιλά του ανθρώπου και ανάλογα με τη δύναμή του. Αυτός είναι και ο λόγος ο οποίος παίζουν παιδάκια πάρα πολύ μικρά, με μπάλες οι οποίες είναι κούφιες μέσα, και πάρα πολύ μεγάλη σε ηλικία, οι οποίοι αντί να... γιατί δεν μπορούν να παίξουν, ας πούμε, μπάσκετ. Ας με συγχωρέσουν οι μπασκετικοί, αλλά ναι, αν είσαι μεγάλος είναι πολύ δύσκολο να παίξουν μπάσκετ, αλλά bowling μπορούν να παίξουν. Γι' αυτό υπάρχει και η κατηγορία seniors, ναι, όπως είναι η κατηγορία masters στην κολύμβηση. Υπάρχει κατηγορία seniors, η οποία έχει εθνική ομάδα
Έχει πανευρωπαϊκό, έχει παγκόσμιο, έχει τα πάντα. Πολύ σημαντικό αυτό, βέβαια. Είναι ένα εθνικό άθλημα που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα εκτός από τους Ολυμπιακούς, που ευελπιστούμε κάποια στιγμή να μπει. Και αυτό, βεβαίως. Εδώ έχουν πει τόσα και τόσα στους Ολυμπιακούς, κάτι αθλήματα που τέλος πάντων ο Θεός να τα κάνει αθλήματα, αλλά είναι αθλήματα, λέμε. Δεν θα διαφωνήσω, αλλά κάθε άθλημα έχει τον τρόπο του. Σωστά. Όπως το είπατε. Σε ποια ηλικία με καλύψατε μπορεί να ξεκινήσει ένα παιδί, είπατε από πολύ μικρό, αλλά να συμμετάσχει. Έχει ακαδημία. Μπορεί οποιοσδήποτε να απευθυνθεί στην αίθουσα για το σύλλογο που υπάρχει και να ρωτήσει για το τι ώρες είναι η ακαδημία σε κάθε αίθουσα. Οι περισσότερες αίθουσες έχουν ακαδημία για παιδιά και έχουν και ακαδημία εκμάθησης για ενήλικες. Και για να πάρει μέρος σε αγώνες, να κάνει προπονήσεις κλπ. Από ποια ηλικία μπορεί να πάρει μέρος σε αγώνες? 8, 9, 10 έχουμε παιδιά τα οποία παίζουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Μάλιστα. Και κάτι ακόμα ήθελα να ρωτήσω. Το bowling στην Ελλάδα βρίσκει την αναγνώριση που του αξίζει ως άθλημα, όχι ως παιχνίδι που είπατε οικογενειακό? Γιατί έτσι, όπως είπα, όλοι έχουμε παίξει λίγο πολύ bowling. Θεωρώ πως θα πάρει μεγάλο μερίδιο της αγοράς με τις προσπάθειες που γίνονται από την Ομοσπονδία και με την αναγνώριση της Γενικής Γραμματείας αυτή τη στιγμή και με τα σχολεία. Είναι ένα άθλημα που δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από τα υπόλοιπα. Έχει μοριοδότηση για όλους τους αθλητές τους κάτω από το 18. Έχει δυνατότητες τεράστιες, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη η γκάμα των παιδιών και των ανθρώπων οι οποίοι μπορούν να συμμετέσχουν. Η Ομοσπονδία έχει κάνει αυτή τη στιγμή μια τεράστια προσπάθεια ώστε να βγει προς τα έξω αυτό το πράγμα, ώστε να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Είναι ένα ασφαλές περιβάλλον, δεν έχει bullying, δεν χρειάζεται καθόλου προσπάθεια. Είναι πάρα πολύ εύκολο άθλημα σε σχέση με άλλα αθλήματα τα οποία έχουν υψηλές απαιτήσεις και κάποια στάνταρ τα οποία πρέπει να έχει ένας αθλητής. Αλλά εδώ έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι και 100 κιλά, μπορεί να είναι και 60 κιλά. Μάλιστα. Απόλυτα κατανοητό. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Μπούφεση, που μας μιλήσατε. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στους αγώνες, στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που θα γίνει στην Πρατισλάβα από το Σάββατο. Καλή επιτυχία στους αθλητές σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας, τη διάθεσή σας. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας.